Το Κάγιο Περίκο Heist εξακολουθεί να παραμένει ο πιο γρήγορος τρόπος να βγάλεις λεφτά στο GTA Online. Και σε αυτό το guide θα δεις πώς να το κάνεις σε 45 λεπτά και όλα τα δύσκολα σημεία που με είχαν ταλαιπωρήσει στην αρχή. Και θα σου δείξω με λεπτομέρειες τρόπους που θα σε βοηθήσουν να το κάνεις γρηγορότερα με μοναδικά tips όπως σε όλα τα βίντεο του καναλιού. Ενώ στα κεφάλαια στην περιγραφή θα βρίσκεις κατευθείαν αυτό που θέλεις. Για να ξεκινήσεις το heist, από τη δεύτερη φορά και μετά πληρώνεις 100 χιλιάρικα για το setup. Ξεκινάς κατευθείαν το Gather Intel. Τώρα για να το κάνεις στο hard, όπου θα πάρεις 100 χιλιάρικα αν καταφέρεις να πετύχεις το Elite Challenge, θα πρέπει να το ξεκινήσεις 3,48 λεπτά ή 2,5 ώρες, αφού έχεις κάνει το προηγούμενο heist, μόνος σου, ή αν το έχεις κάνει με άλλο παίχτη, θα μπορείς να το ξεκινήσεις μετά από 48 λεπτά. Θα σου έρθει μια ειδοποίηση από τον Pavel, και από το σημείο που θα σε ειδοποιήσει ο Pavel έχεις 10 λεπτά να πας στο Kozatka και να κάνεις το setup. Απλά να πληρώσεις 100 χιλιάρικα, δεν χρειάζεται να κάνεις το Gather Intel αμέσως, απλά θα κάνεις το setup και όποτε θέλεις μετά συνεχίζεις τα prep. Και έτσι θα έχεις 100 χιλιάρικα για το Elite Challenge στο Hard Mode. Τώρα, αν σου βγάλει παλέτο Cove ή προκόπιο Beach στο Gather Intel, άλλαξε lobby, δεν άξιζε να κάνεις όλη αυτή τη διαδρομή από τη μία άκρη του χάρτη στην άλλη. Και αυτό που θέλεις είναι να σου βγάλει Graveseed ή Chumas για να πας για το Gather Intel, που είναι στο κέντρο του χάρτη και γλιτώνεις πάρα πολύ χρόνο. Μετά πας στο κάθισμα εδώ για να κάνεις fast travel με το Kozatka και στην περίπτωση του Graveseed θα πρέπει να πας στο San Chiansky. Πολύ σημαντικό το fast travel για να κάνεις το Κάγιο Περίκο γρήγορα. Και μετά θα δεις τι άλλο μπορείς να κάνεις στα prep. Πολύ σημαντικό επίσης να έχεις το Sparrow και το εξηγώ στο βίντεο για το πρώτο scope out και πώς αγοράζεις το Kozatka, που πρέπει να το δεις και αυτό και βρίσκεται στα βίντεο του καναλιού. Επειδή το πρώτο scope out είναι διαφορετικό και όλα εκεί μοιάζουν δύσκολα. Όταν φτάσει στο σημείο και λοκάρει ο πύραυλος του Sparrow, προσπάθησε να μην ρίξει το αεροπλάνο. Και αν γίνει κατά λάθος αυτό, να είναι μόνο ένας πύραυλος που θα ρίξεις. Αν ρίξει παραπάνω, το Velum ή θα ανατιναχτεί ή θα καπνίζει και όταν πας να το οδηγήσεις θα πηγαίνει πάρα πολύ σιγά και στο τέλος μπορεί να πέσει. Οπότε θα πρέπει να ξεκινήσεις το mission πάλι από την αρχή. Οπότε σημάδεψε αυτούς που είναι κοντά στο αυτοκίνητο, μετά προσγείωσε το ελικόπτερο και καθάρισε όσους έμειναν. Και μπες μέσα στο Velum. Το Velum είναι απέσιο αεροπλάνο, να το πιλοτάρεις και στην αρχή κάνε λίγο πίσω να αποφύγεις τα εμπόδια και τα πτώματα που βρίσκονται εδώ μπροστά και μετά πάρε φόρα. Τώρα όταν αρχίσεις να το σηκώνεις, επειδή παίρνει δύσκολα ύψος, προσπάθησε να κάνεις ρύθμιση με το μοχλό, ανάλογα με την κονσόλα που παίζεις κιόλας. Και θα πρέπει να σηκώνεις τη μύτη με το να σπρώχνεις το μοχλό προς τα πίσω στιγμιαία και να το αφήνεις αμέσως, να κάνεις τακ-τακ. Κάνε τέτοιες μικρορυθμίσεις συνεχόμενα για να σηκωθεί πιο γρήγορα, ενώ αποφεύγεις παράλληλα και τα εμπόδια που θα βρίσκονται ανάλογα με το σημείο. Αφού πάρει αρκετό ύψος, μπες first person, επειδή έτσι πετάει πιο γρήγορα. Κέντραρε το κίτρινο σημάδι και κάνε μικροδιορθώσεις, επειδή βγαίνει από την πορεία του εύκολα, και πέτα εκεί κάνοντας υπομονή μέχρι να τελειώσει το πιο βαρετό prep, μάλλον το πιο βαρετό σημείο για το Κάγιο Περίκο. Μόλις φτάσεις στο νησί, σε ψάχνει ο φύλακας και αποδέχεις δύο επιλογές. Η μία να πας κατευθείαν στη μηχανή αυτή που βρίσκεται εδώ μπροστά σου, χωρίς να δεις για το secondary loot, που προτείνω να το κάνεις έτσι αν είσαι πιο έμπειρος. Yes. Και στο τέλος θα σου δείξω που αλλού θα βρεις secondary loot στη δεύτερη αποθήκη και πώς πρέπει να το κάνεις, χωρίς να σε πιάσουν. Wow. Οδηγάς όπως βλέπεις και πρόσεχε γιατί υπάρχουν εμπόδια στο έδαφος που μπορεί να μην φαίνονται καλά και μπορεί να σε ρίξουν. Πρόσεχε και τα κλαδιά πάνω. Αχα. Μόλις κόψεις κάθετα αυτούς τους δύο δρόμους, φτάνεις στον μπλόκο που είναι το δυσκολότερο σημείο για να περάσεις. Και έχεις δύο επιλογές. Η μία είναι να σημαδέψεις αριστερά, εδώ που είναι οι τρεις φοινικές, και να χρησιμοποιήσεις αυτό το βράχο σαν ράμπα για να πηδήξεις. Όταν φτάσεις στο βράχο, κάνε λίγο σούζα, αλλά όχι υπερβολικό τράβηγμα προς τα πίσω, μη σουζάρει πάρα πολύ. Αλλά υπάρχει και δεύτερος τρόπος, να περάσεις και πάμε λίγο προς τα πίσω, στο σημείο που έχεις κόψει εδώ κάθετα στους δύο δρόμους, και πάμε λίγο πριν τον μπλόκο. Εδώ προσέχεις το μήνυμα από το φύλακα με το μεγάλο κόνο που βρίσκεται πάνω στον πύργο, να μην κοιτάει προς το μέρος όταν πλησιάζεις. Και αφού γυρίσει, έρχεσαι σε αυτό το κτίριο και πας αριστερά.
Εδώ σημαδεύεις να περάσεις ανάμεσα από αυτό το τοίχο και το βράχο, που δεν μπορείς να περάσεις αλλιώς ούτε με τα πόδια ούτε με αυτοκίνητο, μόνο με μηχανή. Στο minimap φαίνεται να είσαι στο οπτικό του πεδίο, αλλά τα δέντρα σε κρύβουν και συνεχίζεις ακριβώς όπως βλέπεις, με προσοχή πάντα αριστερά στον κρεμό και δεξιά τα τζιπάκια που έρχονται. Και ειδικά αν το κάνεις στο hard θα είναι περισσότερα που θα τριγυρνάνε εκεί. Από αυτό το σημείο μπορείς να πας αριστερά στη διχάλα όπως βλέπεις και κόβεις δρόμο, αλλά είναι ένας φύλακας εκεί που κινείται και πρέπει να προσέχεις. Εγώ πάω από δεξιά, περνάω πίσω από αυτή την κάμερα και πρόσεχε από αυτή τη στροφή γιατί μπορεί να έρχεται κάποιο τζιπάκι. Μετά ανεβαίνεις από εδώ και ή σταμάτα πριν τις μπάρες, κατέβα και πήγαινε με τα πόδια ή κάνε τη σούζα όπως βλέπεις, απλά πρόσεχε να μην χτυπήσει τα σίδερα επειδή θα σε ακούσει ο φύλακας και θα σε πιάσουν και θα σε γυρίσουν πίσω, στο αεροδρόμιο. Oh my God. Αν ο φύλακας είναι κάτω, θα πρέπει να ανέβεις στις σκάλες. Αν δεν είναι ο φύλακας εκεί όμως, το κουτί θα είναι κάτω και θα το χακάρεις εδώ. Αν όμως βρίσκεται στο σημείο που είδες, ανεβαίνεις στη σκάλα, μπορεί να βρίσκεται και σε ακόμα πιο ψηλό επίπεδο από αυτό που βλέπεις εδώ. Αχα. Και πρέπει να ανοίξεις το κουτί για να το χακάρεις όταν το βρεις. Κάνοντας άλγευρα. Το σύμβολο που μοιάζει με φι πολλαπλασιάζεται με το 1, το άλλο στη μέση με το 2 και υπάρχει ένα τρίτο που δεν φαίνεται εδώ, που πολλαπλασιάζει με το 10. Αφού το πετύχεις, ανοίγεις το κινητό σου και πας στο app για να δεις τις κάμερες. Πας με το βελάκι δεξιά και φτάνεις στο basement για να δεις το primary loot που μπορεί να βρίσκεται ή εδώ στη βιτρίνα, υπάρχουν διάφορα είδη loot, ή λίγο πιο αριστερά που θα είναι τα beer bond και είναι το δεύτερο καλύτερο loot που μπορεί να σου πετύχει. Το basement storage σε ενδιαφέρει αν κάνεις το Κάγιο Περίκο Heist και με άλλα άτομα ή έστω ένα, αλλά αν το κάνεις solo, δηλαδή μόνο σου, κοίτα και λίγο πιο μετά για να δεις τους πίνακες στο γραφείο του El Rubio που θα μπορεί να βρίσκονται μέχρι 2 το πολύ, αλλά συνήθως δεν έχει κανέναν. Και αν έχει 2, φεύγεις κατευθείαν, δεν κοιτάς για secondary loot και παίρνεις το Kozatka για πρέπατη για το Longfin. Θα σε βγάλει λίγο πιο γρήγορα. Εδώ όμως θα δούμε για το Longfin. Συνεχίζεις και στα υπόλοιπα storage αν θες να το κάνεις με άλλους. Αλλιώς βγαίνει, κλείνεις το κινητό και εφόσον σου βγάλει ότι έχεις κάνει το scope out για το primary loot, μπορείς να αλλάξεις τη lobby και να σπονάρεις κατευθείαν στο Kozatka να συνεχίσεις. Αλλά κάτσε να δούμε τι γίνεται αν σε πιάσουν στον δρόμο, που μπορείς να βρεις δεύτερη μηχανή. Επειδή η πρώτη που είδες πριν δεν σπονάρει πάλι αν σε πιάσουνε. Να δεις και πώς θα τσεκάρεις και τα secondary loot, ειδικά αν είσαι πιο νέος και σε νοιάζει να βγάλεις πιο πολλά χρήματα. Οπότε πάμε στο σημείο πίσω που κατέβηκες από το αεροπλάνο, σε ψάχνει ο φύλακας και από εδώ πας κατευθείαν στο hangar πίσω και ψάχνεις σε αυτά τα σημεία που βλέπεις. Σε ενδιαφέρει το άσπρο, μετά το πράσινο και μετά το cash. Και θα σου εξηγήσω και αυτά προς το τέλος του βίντεο πώς να γεμίζεις την τσάντα σου, γιατί αλλιώς δεν θα πάρεις το Elite Challenge. Μόλις βγεις έξω μπορείς να πας με τα πόδια στη δεύτερη αποθήκη, αλλά δες που μπορεί να βρεις και τη δεύτερη μηχανή αν σε πιάσουν. Επειδή από τον μπλόκο δεν μπορείς να περάσεις αλλιώς. Στη δεύτερη αποθήκη, αν βρεις καλό loot, θα σου δείξω πριν το φινάλε tip πώς θα έρθεις εδώ για να μην σε πιάσουνε. Επειδή είναι σχετικά δύσκολο να πας έτσι χωρίς να ξέρεις. Ή βρες το κατευθείαν στο κεφάλαιο στην περιγραφή, αν σε ενδιαφέρει άμεσα. Εδώ μπορείς να βγάζεις και φωτογραφίες, να στέλνεις στο Bubble για να σου εμφανίζεται μετά στο minimap, στο φινάλε να ξέρεις πού βρίσκεται και τι, σε ποιο σημείο. Επίσης μπορεί να ψάξεις για disguise και άλλα αντικείμενα που μπορεί να σε βοηθήσουν να το κάνεις με άλλο τρόπο εκτός από το Longfin. Αλλά γι' αυτό θα δεις τα βιντεάκια στο playlist του καναλιού που το έχω κάνει με όλους τους τρόπους. Αλλά κάθε πραγματική μέρα θα εμφανίζονται 2 τέτοια ερωτηματικά στο νησί. Αν είναι στο δρόμο σου, μπορείς να πας μέσα στον κύκλο, να βγάλεις το sonar όπως αυτό που έχει στο Clagging Bell και να βρεις εύκολα 25 χιλιάρικα. Και πάμε στο Kozatka να ξεκινήσουμε τα prep με το Longfin. Για να φύγεις από το νησί του El Rubio, ή απλά αλλάζεις lobby, ή αν θέλεις να πάρεις τα RP, γυρνάς στο αεροδρόμιο.
Τώρα για να το κάνεις αυτό υπάρχουν δύο τρόποι. Αν είσαι πάνω στο Communication Tower, πηδάς κάτω, γίνεσαι wasted και σε σπονάρεις στο αεροδρόμιο απευθείας. Ή πήγαινε να σε πιάσουν οι φύλακες για να σε γυρίσουν αυτοί στο αεροδρόμιο. Γυρνάς στο Kozatka, πας στον πίνακα και με το ρο 1 βρίσκεις τα Approach Vehicles, όπου θα επιλέξεις το Longfin για τον πιο γρήγορο τρόπο. Τσεκάρεις αν είσαι στο Elysian Island ή το Vespucci Beach, αλλιώς θα είσαι πολύ μακριά και κάνεις πάλι fast travel σε κάποια από αυτά τα σημεία. Και ξεκινάς το prep. Μπαίνεις στο Sparrow και υπάρχουν τρία σημεία που μπορεί να σε στείλει. Πάντα σε αστυνομικό τμήμα ή στο Vinewood, που είναι το ευκολότερο, ή το Vespucci ή το La Mesa, που είναι το πιο δύσκολο. Αλλά και πάλι θα τα καταφέρεις με τον τρόπο που θα δεις. Όσο θα πλησιάζεις, ο Πάβελ θα σε ειδοποιήσει ότι υπάρχουν κάποια σημεία που μπορείς να κλείψεις ένα φορτηγό και να πας να πάρεις. Αλλά αν έχεις το Vehicle Cargo House, θα μπορείς να αγοράσεις το Phantom Wedge για να πας με το δικό σου φορτηγό εκεί. Και έτσι να γλιτώσεις γύρω στα 5 λεπτά. Όταν φτάσεις στο τμήμα, μην κατέβεις μπροστά στο τμήμα, γιατί θα σε καταλάβουνε και θα περάσεις δύσκολα. Άσε μια απόσταση 500 περίπου μέτρα πιο πριν και κάλεσε από εκεί το Phantom Wedge, που έτσι όλοι θα γίνουν πιο εύκολα. Μόλις φτάσεις, γύρνα το με την όπισθεν. Πάτα μερικούς τσόσμπα, επειδή μετά θα σε πυροβολάνε έτσι κι αλλιώς. Και κέντραρε για να κουμπώσει το Longfin. Πρέπει να έχεις βάλει armor από πριν και να έχεις ανοίξει τα snack από το μενού για να χιλάρεις όσο οδηγάς, επειδή αν γίνεις wasted εδώ την έβαψες, φιλέ. Κάνε μανούβρες για να μπορέσεις να κουμπώσεις το Longfin. Και αφού τα καταφέρεις, βγες. Εδώ βλέπεις γιατί το La Mesa είναι το χειρότερο. Καλό είναι, αν δεν ξέρεις τους δρόμους, να έχεις βάλει από πριν σημάδι στο χάρτη, σε αυτό εδώ το σημείο, γιατί πάντα εκεί θα σε βγάλει να πας. Και όσο σε κυνηγάει η αστυνομία, δεν θα σου δείχνει το δρόμο στο minimap, το GPS. Η οδήγηση του Phantom Wedge είναι από τα πιο διασκεδαστικά prep που υπάρχουν στο GTA Online. Και το Phantom Wedge το χρησιμοποιούμε και σε ένα από τα Autoshop Contract, το Lost Contract. Οπότε καλό είναι να το έχεις. Αν οδηγάς γρήγορα, μπορεί να χάσει και την αστυνομία στον δρόμο, αλλά πρόσεχε μην το στουκάρεις απότομα και σου ξεκουμπώσει το Longfin από πίσω. Γιατί θα έχεις πρόβλημα μέχρι να το ξαναβάλεις. Συνήθως όμως δεν χάνεις την αστυνομία, οπότε πήγαινε στο τέρμα της διαδρομής και όχι πιο πριν που έχω δει άλλους YouTuber να λένε, για να πετάξεις ένα explosive για να γίνεις wasted, αλλά πρόσεχε κυρίως να μην είναι σε γέφυρα να το κάνεις πιο πριν. Όταν σπονάρεις πάλι θα έχει χαθεί η αστυνομία και θα μπορείς να πάρεις το Phantom Wedge να το οδηγήσεις στο κίτρινο σημείο που σου λέει. Εδώ βλέπεις γιατί χρειάζεται και το App Atomizer. Μόλις σου εμφανιστεί Heist Prep Complete, μπορείς να αλλάξεις lobby, να σπονάρεις κατευθείαν στο Kozatka, να ξεκινήσεις με το επόμενο prep που πάντα πρέπει να είναι τα όπλα. Στα όπλα, αν σου βγάζει Merryweather, δεν το κάνεις για κανένα λόγο. Αλλάζεις lobby και το ξεκινάς πάλι από την αρχή, ακόμα και αν χρειαστεί να το κάνεις 10 φορές και παραπάνω, που μου έχει τύχει. Το 707 Vespucci είναι το καλύτερο σημείο για να προσγειώσεις το Sparrow. Ενώ αν είναι το Penny's Building που είναι λίγο πιο δύσκολο ή το Slongberg Tower που είναι ακόμα πιο δύσκολο για το Sparrow να προσγειωθεί εκεί πάνω, τότε καλύτερα άσε το Sparrow σε ένα δρόμο, κατέβα εκεί και πάρε την Oppressor άμα την έχεις. Όταν μπεις μέσα, βγάλε όπλο μέσα pressure, πυροβόλα πρώτα την πόρτα να ανοίξει γιατί αν μπεις εσύ θα χτυπήσει ένα γερμός και μετά κατευθείαν στο κεφάλι του τύπου. Και μπαίνεις headshot έτσι stealth. Αν γίνει aggressive σου κάνουν πολύ damage και πρέπει να έχεις κάλυψη εδώ πέρα.
Πας, ανοίγεις το gun locker, αυτό θα είναι πάντα κλειδωμένο και θα πρέπει να κάνεις ένα ψευτοχακάρισμα εδώ πέρα με αυτά τα νούμερα. Εγώ πάντα βρίσκω τα δύο πρώτα, τις δύο πρώτες διάδες, για να το εντοπίζω πιο εύκολα. Μετά πάρε τα όπλα, μην τα ξεχάσεις όπως το έχω κάνει και εγώ κάποιες φορές. Και για να βγεις από εδώ, πάντα θα πατάς το αριστερό βελάκι για να σε βγάλει την ταράτσα. Ποτέ το δεξί θα σε βγάλει κάτω και την έβαψες. Πας πάνω, παίρνεις το Sparrow, φεύγεις. Όταν φτάσεις και πάνω από το Kozatka, απλά ισιώνεις το Sparrow. Πατάς το κουμπί που σου λέει ανάλογα με την κονσόλα και μπαίνεις αυτόματα στο Kozatka. Μετά, ανάλογα με το primary loot, θα πρέπει να πας στο καζίνο για το safe code, αν είναι το Bearer Bond, ή να κάνεις το prep για το Plasma Cutter που θα δούμε αμέσως μετά. Τσεκάρεις αν βρίσκεσαι κοντά και πετάς στο καζίνο. Προσγειώνεσαι και μπαίνεις από την κεντρική είσοδο, που μετά πρέπει να πας στο ασανσέρ και αν έχεις το καζίνο Penthouse θα ανέβεις κατευθείαν πάνω. Αν δεν έχεις όμως το καζίνο Penthouse θα πρέπει να κατέβεις στο γκαράζ, να βρεις ένα παλιό κίτρινο αυτοκίνητο, να το ανοίξεις το πορμπαγκάζ και μετά από το elevator θα ανέβεις πάνω στο Penthouse για να ψάξεις να βρεις αυτούς τους φύλακες. Βγάλε ένα όπλο μέσα pressure και μπες μέσα. Το boss θα βρίσκεται ή στις πόρτες αριστερά ή δεξιά. Αν πας αριστερά θα μπορεί να βρίσκεται εδώ σε αυτό το κυκλικό γραφείο ή πιο μέσα, εκεί που είναι το nightclub που σε είχε βαρέσει ο DJ για το prep του Dr. Dre. Σε εκείνο το σημείο μπορεί να βρίσκεται, αλλιώς θα πρέπει να πας δεξιά στην πόρτα του penthouse που θα βρίσκεται ή στην κρεβατοκάμαρα ή στο μπάνιο. Αφού σκοτώσεις το head of security που θα είναι με αυτό το βελάκι το κόκκινο από πάνω του, το ψάχνεις, του παίρνεις το safe code, μερικές φορές μπαγκάρει και όλα να έχεις στο νου σου. Κάνε μια βόλτα, πήγαινε λίγο πιο πέρα και ξαναγύρνα. Αν συμβεί αυτό, μετά βγες έξω. Θα υπάρχουν και άλλα NPC, πρέπει να σκοτώσεις. Να ξέρεις, εδώ πέρα κάνουν και πολύ damage τα NPC σε όλα τα prep του Cayo Perico, οπότε να χιλάρεις. Κατεβαίνεις κάτω, παίρνεις το Sparrow ή ό,τι έχεις. Πρέπει να χάσεις την αστυνομία. Και μετά δεν χρειάζεται να γυρίσεις πίσω στο Kozatka. Αλλά εγώ προτιμάω να πετάω προς το Vespucci Beach και να καλώ το Kozatka για να σπονάρει κάπου εδώ πέρα κοντά. Να μου έρθει στο Vespucci Beach. Επειδή το οδηγάω στην ακτή και γίνονται όλα τα prep πιο εύκολα. Και είναι πιο γρήγορο από το να αλλάξω lobby, να ανέβω πάνω στον πίνακα και από εκεί να κάνω fast travel για να έρθω εδώ. Αν όμως το primary loot είναι σε βιτρίνα, το prep θα είναι το Plasma Cutter για να το κόψεις. Και στην αρχή θα σε στείλει σε ένα safe house που θα βρίσκεται στο Strawberry ή το La Mesa. Μόλις κατέβεις, σπώναρε την oppressor και μπες στο κτίριο. Κάνε ένα βήμα και πάρει φωτογραφία τον πίνακα εδώ ή μπορεί να βρίσκεται πιο μέσα δεξιά και στείλε στο Bubble. Κατευθείαν γυρνάς προς τα έξω, βγαίνεις, ανέβα στην oppressor γιατί εκεί που θα σε στείλει θα είναι σκληρά τα πράγματα. Θα πρέπει να πας στο Rockford Hills ή δίπλα στο Vinewood, κάπου εκεί κοντά, ή στο Del Perro που θα είναι το πιο δύσκολο σημείο. Πάντως πρέπει να κάνεις το ίδιο πράγμα που θα δεις τώρα. Αν πας με το Sparrow πρέπει να κεντράρεις από πιο ψηλά να σημαδέψεις και μέχρι να κατέβεις θα σου έχουν έρθει αυτοκίνητα που θα σε καθυστερήσουν λίγο εκεί πέρα. Σου λέω αν έχεις oppressor, καλύτερα έλα έτσι. Σπάμαρε πυράβλους. Πρέπει να πας και στο κίτρινο σημείο να πάρεις checkpoint. Και μετά πάρε γρήγορα το πράσινο σημάδι, να σηκωθείς να φύγεις, να πας στο Kozatka να τελειώσεις το prep. Αλλιώς όταν σε προλάβουν, σου κάνουν πάρα πολύ damage. Κάτι που προτείνω να κάνεις από το πρώτο prep με τα όπλα, αν έχεις το Plasma Cutter, είναι να οδηγείς το Kozatka στην ακτή του Vespucci, επειδή έτσι κερδίζεις χρόνο. Και πάμε στο Fingerprint Cloner
που πρώτα πας σε μια αποθήκη. Ο Πάβελ σου λέει να πυροβολείς κάτι κάμερες απ' έξω και ένα κουτί. Δεν χρειάζεται να το κάνεις, μπες κατευθείαν μέσα, φάτους. Και μετά, όσο σου μιλάει ο Πάβελ, θα πρέπει να κάνεις ένα χακάρισμα και θα σε στείλει σε ένα αρτσίβι που θα βρίσκεται στο Strawberry κάτω από τις γέφυρες ή στο Freak Shop ή στο Del Piero Pier. Εδώ καλύτερα πυροβόλα τις κάμερες, μπες μέσα, στα πίσω γραφεία θα βρίσκεται αυτό που θέλεις, βγαίνεις έξω, γυρνάς στο Κοζάτκα και τελείωσε. Τελευταίο prep είναι το construction site που είναι και το πιο γρήγορο και εδώ όλοι οι YouTuber λένε ότι πρέπει να το κάνεις stealth, αλλά δεν συμφωνώ 100%. Αν δεν σου βγαίνουν τα μαθηματικά, πάμε να δούμε πώς το υπολογίζω. Το πρώτο κτίριο θα είναι αυτό δίπλα στον ουρανοξύστη, αλλά το πιο χαμηλό, που εδώ δεν μπορείς να σπαμάρεις πυράβλους όπως έρχεσαι. Και το κίτρινο καπέλο μπορείς να το πάρεις κατευθείαν, χωρίς να περιμένεις. Το βρίσκεις αμέσως. Το φοράς, πας προς τα μέσα και ψάχνεις τα κουτιά με τα 6 σημεία που από πάνω θα έχει ένα πράσινο βελάκι. Εδώ προσέχεις να μην ακουμπήσεις κάποιον εργάτη ή κάποιον από τους mob, επειδή θα σου φύγει το κράνος και θα αποκαλυφθείς και θα γίνει aggressive. Όποιο κουτί έχει μέσα αυτό το μπλε torch το παίρνεις, φεύγεις, άντε γεια, γυρνάς πίσω στο Κοζάτκα και τελείωσε. Αν όμως πας στον ουρανοξύστη του Mile High Club, θα πρέπει να το παρκάρεις στο πάνω όροφο, το pressure ή το σπάρο που θα έρθεις. Θα πρέπει να περιμένεις κανένα λεπτό εκεί μέχρι να σε αφήσει να φορέσεις το κράνος, να κατέβεις μετά 3 επίπεδα και γενικά καθυστερείς. Οπότε θα πρότεινα να πας aggressive, να σπαμάρεις πυράβλους μόλις θα πλησιάσεις και να τους φας έτσι. Αλλά πρόσεχε, επειδή αν σε φάνε από εκεί, από τόσο μεγάλο ύψος, θα πέσεις και θα χάσεις πάρα πολύ χρόνο μέχρι να ξανανεύεις. Τέλος έχουμε το construction site που θα είναι στο West Vinewood, μια μονοκατοικία. Και όσες φορές έχω πάει εκεί, έχω φορέσει το κράνος κανονικά, πήγα να μπω stealth χωρίς να με καταλάβουν, δεν έχω ακουμπήσει κανέναν για να μου φύγει το κράνος, αλλά πάντα χάνω το stealth. Δεν ξέρω γιατί, είναι κάποιο bug ή έτσι είναι αυτό το mission. Αν έχει συμβεί και σε άλλους, δηλαδή μόνιμα να χάνουν το stealth εκεί πέρα χωρίς να υπάρχει λόγος, μπορούν να το γράψουν στα σχόλια. Και από ένα σημείο και μετά, αφού δεν μου έβγαινε το stealth, πηγαίνω πάντα aggressive, σπαμάρω πυράβλους, σκοτώνω όσοι είναι εκεί πέρα με ένα αυτόματο, βρίσκω αυτό που θέλω και φεύγω. Και αφού τελειώσαμε όλα τα prep για το equipment, πήραμε τα όπλα, έχουμε πάρει και το longfin, είμαστε έτοιμοι για να κάνουμε το φινάλε. Αν δεν σου εμφανίζεται κάποιο από αυτά τα prep για να τα κάνεις, σημαίνει ότι δεν έχεις κάνει κάτι σωστά στο scope out. Και θα σου πρότεινα να δεις και το βίντεο πώς κάνεις το πρώτο scope out στο Κάγιο Περίκο. Θα εξηγώ και εκεί όλα αναλυτικά. Αλλά για το φινάλε θα δεις 3 διαφορετικά πράγματα τα οποία με είχαν δυσκολέψει και εμένα πάρα πολύ. Τα 2 θα είναι στο φινάλε, όπου θα μπούμε μία χωρίς να σκοτώσουμε κανένα φύλακα, να δεις πώς θα βγεις από εκεί χωρίς να σε καταλάβουν. Και στην άλλη εκδοχή του φινάλε θα σκοτώσω τους φύλακες που πρέπει, αλλά και εκεί θα δεις κάτι πολύ σημαντικό, γιατί πολλοί μπερδεύονται και τους καταλαβαίνουν, βαράει σταγερμός και δεν μπορούν να πάρουν ούτε το Elite Challenge, αλλά ούτε να τελειώσουν και το Heist. Αλλά πρώτα σου προτείνω να δεις και αυτή τη διαδρομή, επειδή έχω δει άλλους YouTuber οι οποίοι το κόβουνε. Κανονικά πρέπει να κάνεις όπισθε, αλλά με τον τρόπο που σου δείχνω μπορείς να συνεχίσεις ευθεία και να στρίψεις αριστερά. Όταν φτάσεις, πάρκαρε το μαλακά ή σαν να κουμπίσεις την ακτή, αλλά μην ανέβει πάνω, αλλά μην το αφήσεις και πολύ πίσω στη θάλασσα γιατί θα σου τραβήξει πίσω. Αλλά πρώτα θα δούμε το secondary loot στο δεύτερο αποθηκάκι του Airstrip, που εκεί μπορεί να έχει το καλό loot ή loot για να συμπληρώσει τη βαλίτσα. Και πώς γίνεται. Το πρώτο φύλακα δεν χρειάζεται να το σκοτώσεις, απλά το σκοτώνω για να φύγω πιο γρήγορα μετά και πάμε εδώ στην αποθήκη. Για να το κάνεις σωστά θα πρέπει να προσέχεις αυτό το φύλακα που βρίσκεται απέναντι, γιατί όταν ανοίξεις την αποθήκη μετά θα σε ακούσει. Εδώ αυτό που μπορείς να κάνεις είναι ή να το σκοτώσεις, αλλά να μην βρίσκεται η κάμερα από πάνω του, να μην είναι στο οπτικό πεδίο της κάμερας και δει το πτώμα, ή απλά την αφήνεις, πάει προς τα πάνω και πηδάς αυτή τη μάντρα. Τώρα πολύ σημαντικό όταν πηδάς τη μάντρα είναι ο φύλακας ο άλλος που βρίσκεται εδώ στις σκάλες να μην έρχεται προς το μέρος σου. Γιατί θα σε δει και θα βαρέσει συναγερμός. Θα πρέπει να περιμένεις να πηγαίνει προς την άλλη μεριά πάντα.
και εκεί το καθαρίζεις με ένα καθαρό headshot. Στο σημείο που βρίσκεται δεν μπορείς να βαρέσεις πολλές. Οπότε μία σφαίρα κατευθείαν στο κεφάλι και τέλος. Και μετά πυροβολάς στην κάμερα. Αν πυροβολείς στην κάμερα, θα σε ακούσει αυτός ο φύλακας και θα βαρέσει ένα γερμός και θα χάσεις το Elite Challenge. Αν κάνεις γρήγορο restart. Αλλιώς θα πρέπει να αλλάξεις lobby, να ξεκινήσεις το heist από την αρχή πάλι. Αφού πάμε για το Elite Challenge, πάμε να δούμε για το loot και πώς θα το υπολογίσεις για να γεμίσεις τη βαλίτσα και να πάρεις και το Elite Challenge που είναι full loot bags. Το καλύτερο σε αξία είναι η άσπρη σόδα, το οποίο στη βαλίτσα σου θα πιάσει ακριβώς μισό χώρο το ένα μάζεμα. Δεύτερο καλύτερο σε αξία είναι ο πινάκας, το οποίο και αυτό πιάνει για χώρο μισή βαλίτσα. Τρίτο σε αξία είναι το πράσινο χορτάρι, που πιάνει γύρω στο 1/3 της βαλίτσας, οπότε δεν θα μπορέσει ποτέ να το υπολογίσει το μισό. Και γι' αυτό το λόγο συνδυάσέ το με ό,τι άλλο loot βρεις στο airstrip. Και ποτέ μην προσπαθείς να το συνδυάσεις με τον πίνακα στο γραφείο του Ελρούμπιο, επειδή ποτέ δεν θα το χωρίσεις στη μέση. Και έτσι δεν θα γεμίσει και την τσάντα. Και θα χάσει και το Elite Challenge για το full loot bags. Χειρότερο secondary loot είναι το cash που πιάνει 25% στη βαλίτσα ή αλλιώς το 1/4. Οπότε υπολόγισε πώς θα το πάρεις για να γεμίσει τη βαλίτσα. Αφού μαζέψεις, γυρνάς στο Longfin που πρέπει να το έχεις παρκάρει ωραία στην ακτή πιο πριν για να μην κολλήσει, αλλά να μην το έχεις αφήσει και πολύ πίσω, έτσι ώστε να μην το ψάχνεις μετά και κολυμπάς πολλή ώρα για να ανέβεις πάνω. Οδηγάς στο compound για να βουτήξεις και να κόψεις τα κάγκελα. Εδώ για να βουτήξεις, μέσα πατάς το RO1 αν παίζεις από PlayStation 5. Και με το αριστερό βελάκι φοράς το rebreather κατευθείαν, για να μην το ψάχνεις. Κόβεις τα κάγκελα και τώρα αρχίζουν τα δύσκολα, ειδικά τις πρώτες φορές που θα το κάνεις. Εγώ την πρώτη φορά το είχα κάνει 10 φορές για να τα καταφέρω. Και το μυστικό εδώ είναι να μην κοιτάς το minimap και κολλάς. Τρέχα από αυτό το διάδρομο χωρίς να κοιτάς το minimap. Στρίψε εδώ αριστερά και θα σου δείξω στο επόμενο φινάλε που θα δεις σε λίγο με τον μπλε πάνθυρα που πρέπει να προσέχεις και που σε πιάνουνε. Τώρα περίμενε εδώ αυτό το φύλακα να γυρίσει προς τα δεξιά και πας και περνάς από πίσω του. Στο επόμενο φινάλι που θα δεις θα το σκοτώσω για να βρω το κλειδί να μπω μέσα πιο γρήγορα. Τώρα πήγαινε ακριβώς όπως πάω. Ανέβα τις σκάλες. Περίμενε και αυτό να περάσει, να κοιτάει έξω από το μπαλκόνι και πήγαινε στο γραφείο του Ελρούμπιο ανενόχλητος. Μόλις μπεις μέσα, υπάρχει μια κάρτα στο γραφείο, πάρε και το μετρητό που θα είναι πάντα εδώ, αλλά η αξία του κυμαίνεται από 20 μέχρι 90 χιλιάρικα, δεν θα είναι πάντα η ίδια η αξία των χρημάτων που θα πάρεις. Αν έχεις πίνακα στο γραφείο του Ελρούμπιο και ένα μάζεμα από άσπρο, θα είσαι μια χαρά. Αλλιώς για να το πετύχεις ακριβώς θα πρέπει να πάρεις 2 μαζέματα από cash. Πας να χακάρεις και αν είναι στο hard θα πρέπει να κάνεις 4 χακαρίσματα. Αν είναι στο easy θα κάνεις 3, που είναι πάρα πολλά έτσι κι αλλιώς. Εδώ βρίσκεις το πάνω κομμάτι του δαχτύλου. Στη δεύτερη σειρά ξεκινάς αφού βρεις πάλι το πάνω κομμάτι και μετράς 1, 2. Στην τρίτη σειρά βρίσκεις το πάνω κομμάτι και μετράς 1, 2, 3. Στο τέταρτο το ίδιο, μέχρι όσο σε βγάλει για να τελειώσει το χακάρισμα. Μόλις τελειώσεις, μπαίνεις στο elevator, κατεβαίνεις κάτω, κόβεις την αλυσίδα και αν έχεις τα beer bond, ο Πάβελ θα σου στείλει μια ειδοποίηση με τους κωδικούς. Αν δεν προλάβεις να τους δεις και τους ξεχάσεις, άνοιξε το κινητό, στα SMS θα το βρεις εκεί. Οι κωδικοί στο χρηματοκιβώτιο εδώ δεν έχουν την ίδια λειτουργία με τα Stash House, αλλά είναι όπως το Clacking Bell Farm Raid. Αχα. Βάζεις τον πρώτο συνδυασμό, πατάς το Χ για να πας στο επόμενο. Μπαίνεις στο elevator, ανεβαίνεις πάλι πάνω και κατεβαίνεις από τις σκάλες. Έτσι όπως ήρθες. Περνάς πίσω από τους 2, αλλά προσοχή στον τρίτο. Θα περιμένεις εδώ να περπατήσει δεξιά και να γυρίσει στο σημείο που κάθεται αριστερά. Μόλις περάσει από αυτό το σημείο που βλέπεις, φεύγεις, αλλά να έχεις το νου σου στο minimap και το juggernaut που τριγυρνάει εδώ πέρα. Αν έρχεται ο guard αυτός προς το μέρος σου, καλύψε εδώ πέρα
Αν φεύγει από την άλλη μεριά, προχώρα στο κίτρινο σημείο για να βγει. Βέβαια, μπορεί να το σκοτώσει κιόλας. Αρκεί να μην είναι στο οπτικό πεδίο του άλλου guard που είναι αριστερά. Πάμε να δούμε όμως πώς κάνεις το Cayo Perico Heist ακόμα πιο γρήγορα, σκοτώνοντας φύλακες χωρίς να χάσεις το stealth για να πάρεις το κλειδί. Και εδώ το πρώτο που θα συναντήσεις, μην το σκοτώσεις, επειδή θα καθυστερήσεις και ο επόμενος φύλακας που θα συναντήσεις έρχεται προς το μέρος σου. Και θα βαρέσει συναγερμός αν δεν προλάβεις να το σκοτώσεις και αυτόν. Βέβαια, αν το σκοτώσεις και τους δύο αυτούς, αυξάνεις τις πιθανότητες να βρεις το κλειδί για να ανοίξει το υπόγειο. Αλλά και οι υπόλοιποι guard θα έχουν αλλάξει θέση, οπότε εκεί θα μπλέξεις. Προχωράς όπως είδες και στο προηγούμενο φινάλε, μόνο που τώρα θα φας τους 3 τελευταίους πριν το γραφείο. Προτιμάω με λίγη χτύπημα όπως το Casino Heist για πιο σιγουριά. Και προχώρω για το γραφείο του El Rubio, ελπίζοντας κάποιος από αυτούς να ρίξει το κλειδί. Μέσα από το γραφείο παίρνεις την κάρτα και το μετρητό, αλλά τώρα δεν πας στο elevator να χακάρεις και να καθυστερείς. Αλλά κατεβαίνεις στις σκάλες. Τσεκάρεις εδώ να φύγει ο Juggernaut. Και πηδάς από εδώ. Ξεκλειδώνεις αφού έχεις βρει πρώτα το κλειδί και πας για χακάρισμα, που θα είναι μόνο ένα στο easy mode ή 2 στο hard mode. Δηλαδή τα μισά και είναι ο λόγος που θα κάνεις όλο αυτό το πράγμα. Παίρνεις το loot, που εδώ είναι ο μπλε πάνθυρας και μπορείς να το πετύχεις μόνο μία φορά το χρόνο. Και η πιο γρήγορη μέθοδος να κόψεις το γυαλί είναι να το σταματήσεις λίγο πριν φτάσει στο τέρμα. Άσε να πέσει το hit σχεδόν στο τέλος. Κάνε αυτό 4 φορές και το πήρες. Μετά βγαίνεις όπως βλέπεις. Βοήθεια, Juggernaut. Και πας στο κίτρινο για να αποδράσεις από το νησί. Όταν κάνεις το heist solo, μπορεί να πάρεις τη μηχανή να φύγεις πιο γρήγορα. Αν το κάνεις με άλλα άτομα, θα δεις το σχετικό βίντεο πώς φεύγεις. Και ό,τι χρειάζεται να ξέρεις για να το κάνεις και με άλλα άτομα. Εδώ οδηγάς όπως βλέπεις και θα τσεκάρεις τους φοίνικες. Πρόσεχε για θάμνους και εμπόδια που βρίσκονται κάτω. Και σε αυτό το φοίνικα πας από δεξιά. Στον επόμενο από αριστερά κάνεις ένα σουζάρισμα να πας όσο πιο μακριά γίνεται στη θάλασσα και βουτάς. Βάλε rebreather και κολύμπα σε αυτές τις 3 νάρκες ή αν έχεις πέσει σε άλλο σημείο, κοίτα να κάτσεις σε ένα σημείο που να έχει καθαρή αμμουδιά κάτω. Αλλιώς αν σε βγάλει σε μια χαράδρα, κολύμπα στον πάτο εκεί της θάλασσας, μέσα στη χαράδρα και προς το τέλος σταμάτα για να σε σπονάρει εκεί που παίρνεις τα λεφτά και να φύγεις από το νησί του El Rubio. Το Cayo Perico είναι ο μόνος καινούριος χάρτης που προσθέθηκε στο GTA Online όλα αυτά τα χρόνια
και έφερε κάτι διαφορετικό. Ελπίζω στο GTA 6, αν βγει ποτέ, να υπάρχει κάποιο heist που θα σε γυρίζει έστω και για λίγο στο Los Santos. Πες αν συμφωνείς και αν θα σου άρεσε. Ευχαριστώ. Αν σου άρεσε το βίντεο ξέρεις τι να κάνεις και τα λέμε σύντομα. Top down. Top down.